Χαίρετε. Ονομάζομαι Βέρα Κελεσίδου και εργάζομαι ως μεευτήρας γυναικολόγος στο Μεευτικό Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο του Κόρκου. Σήμερα θα ήθελα να σας μιλήσω για την αποβολή. Ένα γεγονός το οποίο γνωρίζω ότι μπορεί να είναι εξαιρετικά θλιβερό. Ειδικά εάν αυτό συμβεί περισσότερες από μία φορές, μπορεί να είναι ιδιαίτερα δύσκολο, τόσο για εσάς, όσο και για τον σύντροφό σας. Οι καθέξιν αποβολές είναι η απώλεια 2 ή περισσότερων κοίησεων στη σειρά πριν από τη 12η εβδομάδα της εγκυμοσύνης. Οι καθέξιν αποβολές συμβαίνουν σε περίπου 1 στις 100 γυναίκες. Θα πρέπει να παραπεμφθείτε σε ειδικό ιατρείο καθέξιν αποβολών, όπου θα έχετε πρόσβαση σε κατάλληλες εξειδικευμένες εξετάσεις, στήριξη και θεραπεία. Η παραπομπή σε εξειδικευμένο ιατρείο καθέξιν αποβολών μπορεί να πραγματοποιηθεί από τον οικογενειακό σας ιατρό, δηλαδή γενικό ιατρό, ή μέσω του ίδιου του νοσοκομείου. Σε περίπτωση που δεν υπάρχει ιατρείο καθέξιν αποβολών στην περιοχή σας, ο οικογενειακός σας ιατρός ή το νοσοκομείο μπορούν να σας παραπέμψουν σε ιατρό ή εξειδικευμένη ΜΕΑ στο τοπικό μεευτήριο ή τη μεευτική μονάδα. Ένα ιατρείο καθέξιν αποβολών απαρτίζεται από εξειδικευμένο ιατρό και ΜΕΕΣ, οι οποίες έχουν μεγάλη εμπειρία στο να αντιμετωπίζουν γυναίκες οι οποίες χρειάζονται τη συγκεκριμένη βοήθεια. Θα πάρουν το ιστορικό σας και θα σας μιλήσουν για τις λεπτομέρειες της απώλειας εγκυμοσύνης σας. Μπορούν να σας προταθούν ορισμένες εξετάσεις, όπως οι εξετάσεις αίματος. Επιπροσθέτως, θα σας μιλήσουν για το προγραμματισμό μετέπειτα κοίησεων. Οι εξετάσεις πιθανώς να ξεκινήσουν έπειτα από 2 διαδοχικές αποβολές, βασισμένες στο ατομικό ιστορικό και τους παράγοντες κινδύνου. Ορισμένες εξετάσεις πραγματοποιούνται μόνο μετά από 3 καθέξιν αποβολές. Η διαδικασία λήψης αποφάσεων σχετικά με τις εξετάσεις θα πρέπει να συμπεριλαμβάνει εσάς σε συνεργασία με τον ιατρό ή τη ΜΕΑ. Λάβετε υπόψη ότι περίπου στις μισές από τις περιπτώσεις δεν ανεβρίσκεται συγκεκριμένο αίτιο ή παράγοντες κινδύνου. Η κατάλληλη θεραπεία εξαρτάται από τη δική σας προσωπική διάγνωση. Σε καταστάσεις όπως το αντιφωσφολιπιδικό σύνδρομο και οι παθήσεις του θηρεοειδούς, ο ιατρός σας ή η ΜΕΑ θα σας συνταγογραφήσουν την κατάλληλη θεραπευτική αγωγή. Εάν εσείς και ο σύντροφός σας έχετε αυτό που είναι γνωστό ως χρωμοσωμική αναδιάταξη, ο ιατρός ή ο ειδικός πιθανώς να κατευθυνθούν σε ορισμένες άλλες επιλογές θεραπείας. Στις περιπτώσεις που το αίτιο της αποβολής δεν μπορεί να βρεθεί, μπορεί να ληφθεί υπόψη η φαρμακευτική αγωγή με υψηλή δόση φυλικού οξέως, ασπιρίνη, προγεστερόνη ή και τα αντιπικτικά. Πιθανώς να έχετε ακούσει και για άλλου είδους θεραπείες, αλλά αυτές μπορεί να μην προσφέρονται. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι μπορεί να υπάρχουν περιορισμένες ενδείξεις ότι οι προτινόμενες θεραπείες μπορούν να μειώσουν τον κίνδυνο μελλοντικής απώλειας εγκυμοσύνης. Και σε ορισμένες περιπτώσεις, αυτές οι θεραπείες μπορεί να είναι ακόμα και δυνητικά επιβλαβείς. Η εγκυμοσύνη μετά από καθέξιν αποβολές μπορεί να είναι μια δύσκολη περίοδος. Συνήθως θα σας προγραμματιστούν συνεχείς επισκέψεις στα μεευτικά ιατρεία με έναν ειδικό ιατρό. Θα πρέπει ιδανικά να λάβετε υποστήριξη, όπου θα λάβετε υποστηρικτική φροντίδα, έγκαιρα σχέδια εγκυμοσύνης και υπερηχογραφικές εξετάσεις στην αρχή της εγκυμοσύνης. Η πιθανότητα να επαναληφθεί μια αποβολή είναι μειωμένη όταν οι γυναίκες λαμβάνουν στηρικτική φροντίδα σε ένα εξειδικευμένο ιατρείο αρχόμενης κοίησης. Η αποβολή μπορεί να είναι μια πολύ δύσκολη εμπειρία για τα ζευγάρια. Τα συναισθήματα ενός συντρόφου μπορούν συχνά να παραβλεφθούν, καθώς οι άνθρωποι μπορεί συχνά να υποθέσουν ότι ένας σύντροφος επηρεάζεται λιγότερο και πρέπει να παραμείνει δυνατός. Η ανέβρεση χρόνου και χώρου για τη συζήτηση των εμπειριών και συναισθημάτων σας είναι εξαιρετικής σημασίας. Οι υπηρεσίες στήριξης και συμβουλευτικής είναι διαθέσιμες τόσο για εσάς όσο και για τον σύντροφό σας. Σας ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε. Παρακάτω θα βρείτε επιπλέον χρήσιμες πηγές πληροφόρησης και στήριξης.